Όλοι έχουμε ακούσει για τροφική δηλητηρίαση. Τι είναι όμως τελικά? Η τροφική δηλητηρίαση είναι μια ασθένεια η οποία προκαλείται από την κατανάλωση μολυσμένων τροφίμων ή ποτών. Το καλοκαίρι ο κίνδυνος είναι ιδιαίτερα αυξημένος λόγω των υψηλών θερμοκρασιών, οι οποίες ευνοούν την ανάπτυξη παθογόνων στα τρόφιμα. Μερικά τρόφιμα τα οποία πρέπει να προσέξουμε το καλοκαίρι είναι τα γαλακτοκομικά προϊόντα, τα ομά κρέατα, καθώς και τρόφιμα τα οποία χρειάζονται οπωσδήποτε ψυγείο, όπως τα φρούτα και λαχανικά. Τα πιο συχνά παθογόνα τα οποία προκαλούν την ασθένεια αυτή είναι η κόλαη, λιστέρια και σαλμονέλα, και μεταξύ άλλων τα συμπτώματα που προκαλούν είναι ναυτία, εμετός, πόνο στην κοιλιά καθώς και διάρρεια. Προκειμένου να προστατεύσουμε τον εαυτό μας από τροφική δηλητηρίαση, πρέπει να μαγειρεύουμε σωστά τα κρέατα, να φυλάγουμε τα τρόφιμα σωστά στο ψυγείο, να χρησιμοποιούμε διαφορετικά μαγειρικά σκεύη για ομά και ψημένα κρέατα, όπως για παράδειγμα σανιδάκι κοπής, καθώς και να πλένουμε καλά τα χέρια μας. Επιπρόσθετα, όσον αφορά τα street food, καλό θα ήταν να τρώμε μόνο από μαγαζιά που εμπιστευόμαστε, τα οποία είναι ελεγμένα από τις αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους.